Όλα αυτά τα οποία αναφέρουν οι Ευαγγελιστές για τη ζωή του Χριστού μας, αγαπητοί μου, δεν είναι παραβολές, αλλά είναι γεγονότα. Γεγονότα τα οποία κατέγραψαν αυτόπτε και αυτοίκοοι μάρτυρες, οι Άγιοι Απόστολοι. Έτσι λοιπόν και σήμερα η Εκκλησία μας, δια του Ευαγγελικού Αναγνώσματος, μας υπενθυμίζει ένα γεγονός το οποίο συνέβη έξω από ένα χωριό όπου ήσαν εγκαταλειμμένοι εκτός των ορίων της κοινότητος 10 άντρες λεπροί. Εκείνη την περίοδο η λέπρα ήταν μια φοβερή ασθένεια και μάλιστα ήταν μεταδιδόμενη, και γι' αυτό το λόγο τους απεμάκρυναν από την κοινότητα την ανθρώπινη και ζούσαν μόνοι μέσα στην έρημο. Είδαν λοιπόν πως στο δρόμο που οδηγούσε στο χωριό αυτό δεν διασώζεται το όνομά του. Περνούσε μία συνοδεία. Ήταν ο Χριστός, οι μαθητές του και σίγουρα θα ακολουθούσαν αρκετοί άλλοι, πλήθος δηλαδή πιστών που ήθελαν να ακούσουν τα θεϊκά λόγια του Χριστού μας, αλλά και να ειδούν, ίσως από περιέργεια κάποιοι, τα θαύματα τα οποία έκανε. Μόλις λοιπόν βλέπουν τη συνοδεία μακριά και τον Χριστό, άρχισαν να φωνάζουν όλοι μαζί «Ιησού, επιστάτα, ελέησον ημάς». Δεν περιφρόνησε την κραυγή τους ο Χριστός. Ως έσπλαχνος Θεός σταμάτησε. Πόνεσε η καρδιά του, τους σπλαχνίστηκε και τους θεράπευσε, λέγοντάς τους «Πηγαίνετε, λέει, στο χωριό και δείξτε τους εαυτούς σας στους ιερείς». Γιατί τότε θα έπρεπε ο καθένας που γιατρευότανε, θα έπρεπε να πάει στους ιερείς να διαπιστώσουν ότι όντως οι άθη, για να εισέλθει και πάλι στην ανθρώπινη κοινωνία. Εκεί λοιπόν που βάδισαν για το χωριό, ένας από αυτούς ένιωσε ότι θεραπεύτηκε. Έφυγε η λέπρα και γυρίζει πίσω και πέφτει στα γόνατα μπροστά στα πόδια του Χριστού μας και τον ευχαριστεί μέσα από την καρδιά του. Και οι άλλοι 9 εξαφανίστηκαν. Και είπε ο Χριστός με παράπονο, πού, λέει, 10 δεν θεραπεύτηκαν, οι άλλοι 9 πού είναι? Αγαπητοί μου, ακριβώς αυτή η ιστορία, αυτό το γεγονός έχει σχέση με μένα και με εσάς και με τους άλλους, εμάς με τον Θεό. Ο Θεός είναι εκείνος που μας έδωσε ό,τι έχουμε, όσα καταλαβαίνουμε και όσα δεν καταλαβαίνουμε. Γιατί υπάρχουν και ευεργεσίες του Θεού που δεν τις καταλαβαίνουμε. Μεγάλες ευεργεσίες. Και η δική μας διακονία, θα την πω έτσι, τι είναι? Να γυρίσουμε πίσω στον ευεργέτη μας και να του πούμε ευχαριστώ, Κύριε. Ευχαριστώ. Σκεπτόμενοι τόσες δωρεές που μας δίνει. Αδέλφια μου, δεν είναι τίποτε δεδομένο. Ούτε η υγεία, ούτε η ομόνοια στο σπίτι, ούτε ο πλούτος, ούτε η φτώχεια, τίποτε. Ούτε ο καλός καιρός, ούτε η ειρήνη, τίποτε. Τίποτε δεν είναι δεδομένο. Όλα τα θετικά είναι του Θεού δωρεά και οφείλουμε με ευγνωμοσύνη να του πούμε ευχαριστώ. Αυτό το γονάτισμα μπροστά στα πόδια του Χριστού, οι πατέρες το εφήρμοσαν στη ζωή τους, όπως και σήμερα και οι μοναχοί και οι κληρικοί και οι λαϊκοί γονατίζουμε ενώπιον του Θεού για να του πούμε ευχαριστώ, Κύριε. Να μην είμαστε ζητιάνοι, δώσ' μου, Κύριε, δώσ' μου, Κύριε, δώσ' μου, Κύριε. Καλό και αυτό, πατέρες μας είναι. Αλλά η προσευχή θα πρέπει να συμπεριλαμβάνει και δοξολογία και ευχαριστία στο Θεό και εξομολόγηση, βεβαίως και έτοιμα. Τι λέτε, εγώ και εσείς μοιάζουμε τους 9 ή στον ένα? Ο καθένας σας απαντήσει στον εαυτό του.
Κάποτε λοιπόν ένας ευλογημένος μοναχός είδε ένα όραμα. Ένα όραμα. Εκεί λοιπόν που βάδιζε σε ένα μονοπάτι, βλέπει ένα μεγάλο δέντρο σκυρό και κάτω ήταν ένας άγγελος, καθόταν στον ίσιο και δεν έκανε τίποτα. Και ένας άγγελος πάνω κάτω πήγαινε, ερχόταν στον ουρανό και γη, πάνω κάτω. Και λέει ο μοναχός που είδε το όραμα στον άγγελο που τον συνόδευε, λέει, τι είναι αυτό που βλέπω? Λέει, ο άγγελος που πηγαίνει έρχεται γη ουρανό είναι αυτός που μεταφέρει τα αιτήματα των ανθρώπων. Ο άλλος μεταφέρει τις ευχαριστίες. Εάν σκεφτούμε λίγο περισσότερο αυτό το όραμα, θα δείτε ότι και εμείς ξεχνάμε να πούμε ευχαριστώ στο Θεό. Ευχαριστώ στο Θεό. Και κατ' επέκταση στους γονείς μας. Ευχαριστώ στους γονείς μας. Στη σύζυγό μας. Σ' άλλους ανθρώπους που μας ευεργέτησαν, στους πνευματικούς μας πατέρες. Αν και τις περισσότερες φορές κοιτάζουμε με μεγεθυντικό φακό ένα λάθος τους, μια παράληψή τους και τους έχουμε άχτη. Μέχρι και στα δικαστήρια γυρίζομαι γιατί τέχα μας αδίκησαν οι γονείς μας σε σχέση με την περιουσία μας και άλλα. Αγαπητοί μου, λένε οι πατέρες, ένα ευχαριστώ εκ καρδίας στο Θεό τον υποχρεώνει να μας επιστρέψει πολλές άλλες δωρεές. Μπορεί με να αργεί ο Θεός να απαντήσει, γιατί έχει το λόγο Του, αλλά πάντοτε η απάντησή Του είναι δεδομένη. Είτε είναι ναι σε αυτό που ζητάμε, είτε είναι και όχι για να μας προφυλάξει. Μακάρι, αγαπητοί μου, να είμαστε ευγνώμονες άνθρωποι και στο Θεό και στους ανθρώπους, για να ελπίζουμε κι εμείς να αποκτήσουμε και να έχουμε τη χάρη του Θεού και τη σωτηρία. Αμήν.